unboxing λαμπούμπου ή λαμπουμπού ή όπως λέγεται, σαν υπερκαταναλωτική που είμαι, με ξέρετε πιο πολύ. Εντάξει, εννοείται θα τα έπαιρνα να δω τι είναι αυτά τα λαμπούμπου πια που έχετε κάνει χαμό στο TikTok. Το ένα το πήρα για τη Μαριάνθη και το άλλο θα το κάνουμε unboxing εμείς. Αρχικά να πω ότι έχει κάτι σήματα γνησιότητας, γιατί είναι άλλα τα λαφούφου και άλλα τα λαμπούμπου. Εμείς πήραμε λαμπούμπου. Ή αυτό το οποίο είναι το πιο σπάνιο, ας πούμε. Το secret. 1 στα 72 μπαίνει μέσα. Και μισά-μισά, ή θα τύχει σε αυτό ή θα τύχει σε αυτό. Να σας πω την αλήθεια μου. Επειδή το έχω δει αυτό, που είναι ένα σακουτάκι κοκακόλας, δεν θέλω να το τύχω. Δεν μου αρέσει, γιατί θέλω να βάλω αυτό στην τσάντα. Άμα βγάλω δηλαδή και τα αξεσουάρ, θα είναι τέλεια. Λοιπόν, ανοίγει από εδώ. Και αυτό δεν έχει αυτό το σακουλάκι το ωραίο, ρε φίλε. Αυτά της κοκακόλας. Ωραία, έστω μου έτυχε κάτι το οποίο μπορώ να το βάλω στη τσάντα μου, γιατί είναι και πάρα πολύ τάση με βάση το TikTok. Αυτό τι είναι? Είναι μαξιλάρι για από πίσω. Αυτό που δεν ξέρω τι είναι. Τέλος πάντων, εγώ τώρα θα του βγάλω αυτά. Α, βγαίνουνε, δείτε. Από μία κλωστή είναι. Οκ, ένα τερατάκι είναι, το οποίο θα μπει σε κάποια τσάντα. Α, δούμε τι άλλο θα πάρουμε. Ξέχασα, έχει και αυτό, και όπως λένε τα κορίτσια, οριακά αρωματικό. Αλλά δεν μυρίζει τίποτα. Αυτά.